Καλησπέρα και από μένα. Κυρίες και κύριοι, αν το βιβλίο του Γιάννη Πέτσα δεν ξυπνούσε μέσα μου επώδυνες μνήμες μιας εποχής που κινήθηκε μεταξύ οδύνης για θανάτους αγαπημένων όπως ο Παύλος Μπακογιάννης, εντυπωσιασμού όπως οι εικόνες με τα τσερόκια και τις κουκούλες και τραγέλαφου, όταν ο Αγγελέτος Κανάς έφτανε με το καράβι στον Πειραιά, ακολουθούμενος από στρατιά δημοσιογράφων και συλλαμβανόταν στην αποδάφρα του ΙΣΑΠ την ώρα που ψηφιζόταν η συνθήκη της Νίκαιας, αλλά δεν το μάθαινε κανείς. Αν δεν συνέβαιναν όλα αυτά, τότε τα πράγματα για μένα θα ήταν πολύ απλά σε αυτή την παρουσίαση. Το πολύ να στηριζόμουν στο Πιστόφυλλο, όπου υπάρχει μια παράγραφος αρκετή να προσφέρει την αναγκαία ηθική νομιμοποίηση για τη συγγραφή ενός τέτοιου βιβλίου. Το έβδομο ανακοινωθέν διαβάζουμε είναι ένα φανταστικό δοκίμιο και παράλληλα μια φανταστική αυτοβιογραφία, ένα μυθιστόρημα, ακροβατή μεταξύ ιστορικών γεγονότων και μυθοπλασίας. Αλήθεια? Και τότε τι είναι αυτό που σπρώχνει έναν καλλιτέχνη όπως είναι ο Γιάννης ο Πέτσας, έναν καλλιτέχνη που αποφάσισε να εισβάλλει στον κόσμο της συγγραφής? Τι είναι αυτό που σπρώχνει έναν υπηρέτη του υπερβατικού ρεαλισμού να μας μπερδέψει τόσο πολύ με το πρώτο του βιβλίο? Η αλήθεια είναι πως ο προσωπικός μου φίλος, ο Κώστας ο Κορίδης, των εκδόσεων Ιολκός, με παγίδεψε αριστοτεχνικά. Θα ήθελες να πάρεις μέρος στην παρουσίαση ενός βιβλίου που πραγματεύεται, ξέρεις, κάποια θέματα τα οποία μας απασχολούν, ξέρεις, για την τρομοκρατία? Μυθιστόρημα είναι, μη φανταστείς, θα δεις, θα σου αρέσει και θα σε προβληματίσει. Είχε πιέσει το κουμπί. Ένας φίλος μου πρότεινε κάτι που θα με προβλημάτιζε, πώς να αντισταθεί στη φιλία και στον προβληματισμό. Το δεύτερο στάδιο της παγίδας ήταν η ανάγνωση του βιβλίου. Ομολογώ ότι δεν είμαι σε θέση να σας πω με ποια πλευρά συντάσσεται ο ήρωάς του, αν και με όλους τους τρόπους δηλώνει ότι ταυτίζεται με πρόσωπο που θα μπορούσε να ανήκει στην ομάδα των θεωρητικών μιας τρομοκρατικής οργάνωσης. Αλλά πάλι μπορεί και να κάνω λάθος. Έχω ασχοληθεί τόσο πολύ με το θέμα, με όλες τις πλευρές του ως δημοσιογράφος, που πλέον τα βλέπω όλα μέσα από το δικό μου πρίσμα. Σε κάθε σελίδα του ένιωθα συγχρόνως ότι επιβεβαιώνομαι και διαψεύδομαι. Ίσως επειδή υπάρχουν όλα εκεί. Οι πολυσέλιδες ανακοινώσεις, προκηρύξεις που δημιουργούν το ιδεολογικό υπόβαθρο για τη δημιουργία δίκαιων στόχων και την ηθική νομιμοποίηση. Την ηθική νομιμοποίηση αποτρόπαιων πράξεων που ο ήρωας αφήνει να αιωρούνται, δεν αναφέρεται σε αυτές, δεν τις περιγράφει, προκύπτουν απλώς μέσα από πρακτικά και από μαγνητοφωνήσεις συνεντεύξεων και διαλόγων στα τηλεπαράθυρα. Είναι όλα εκεί χωρίς να υπάρχουν. Ένας άειλος κόσμος γεμάτος ιδεολογήματα. Ένας κόσμος φτιαγμένος από σκιές. Η σκιά του Τσε, η σκιά της Μάινκοφ, οι σκιές των ερυθρών ταξιαρχιών, η σκιά του Κασίνη, η σκιά της Άννας της Ριανκούρ. Υπάρχει και η ένοπλη προπαγάνδα, αλλά και αυτήν πρέπει περισσότερο να τη φανταστούμε. Πιο πολύ εντόπισα την άλλη, την κανονική προπαγάνδα, δίδυμη αδελφή της τρομοκρατίας. Ως μια από τις εκφράσεις της βρήκα το χάρτινο στρατό, επινόηση του συγγραφέα και του ήρωά του. Ένας εξειδανικευμένος στρατός, άλλοτε και καταφύγιο για κάποιον που διαφωνεί, αλλά θέλει να παριστάνει ότι συμφωνεί. Υπάρχουν και οι δημοσιογράφοι, οι συναδελφοί μου. Το ξεκαθαρίζει ο ήρωας του Πέτσα πως δεν του συμπαθεί, επειδή τους θεωρεί νάρκισσους, σοβαροφανείς και ξερόλες. Ειδικά στο θέμα της τρομοκρατίας, πίστευα πάντοτε ότι οι συζητήσεις που προκαλούνται, οι αντιπαραθέσεις γύρω από πρακτικές και πρόσωπα, οι περισπούδαστες αναλύσεις, η αναζήτηση ιδεολογικού υπόβαθρου είναι βούτυρο στο ψωμί των τρομοκρατών από τον Μπιν Λάντεν ως τους εγχώριους. Η προπαγάνδα δεν ασκείται μόνο με λέξεις και με εικόνες, αλλά και με βόμβες ή με ρηπές από Καλάσνικοφ. Γιατί αν οι δίκαιοι στόχοι εξασφαλίζουν τη συνένεση της κοινής γνώμης, συζητήσεις και αναλύσεις προκαλούν τον αναγκαίο εθισμό. Κυρίες και κύριοι, το μέγα θέμα της προπαγάνδας και η ευθεία σύνδεσή της με την τρομοκρατία
και τη διαρκή αναζήτηση του ιδεολογικού υπόβαθρου, κάτι που άλλωστε στο παρελθόν είχε επιχειρηθεί και μέσα στην αίθουσα του Κοινοβουλίου με αφορμή τις συζητήσεις για τους αντιτρομοκρατικούς νόμους, η προπαγάνδα λοιπόν διαπερνά από άκρου σ' άκρου αυτό το βιβλίο. Έτσι τουλάχιστον το κατάλαβα εγώ. Βάζω πάντα αυτή την ένσταση γιατί φοβάμαι όταν γράφω και μιλώ για θέματα στα οποία έχω εμβαθύνει και μου έχουν προκαλέσει προσωπικά βιώματα. Άλλωστε οι συμπτώσεις είναι τρομερές. Από τον θεαματικό τρόπο σύλληψης του Κανά ως τη σύλληψη Παπαναστασίου που συνέβη την επομένη που άνοιξε ξαφνικά μια τεράστια λακκούβα στη Δουκίσης Πλακεντίας ως συνέπεια κακοτεχνίας κατά την κατασκευή του μετρό. Το θυμάστε, όχι? Το είχα γράψει τότε και κατάπληκτη είδα πως το περιλαμβάνει και ο συγγραφέας στο βιβλίο του. Μερικοί λένε, γράφει, και αισθάνομαι ότι αναφέρεται σε μένα, ότι πρόκειται για καθιζήσεις που προκαλεί το μετρό και ότι υπεύθυνη είναι η κυβέρνηση και οι μίζες. Συμφωνούμε λοιπόν? Εκείνη η σύλληψη βούλωσε μια χαρά την τρύπα των καλοπληρωμένων εργολάβων. Μετά τον ξέχασαν τον Παπαναστασίου, σε σημείο να ξεχάσουν 6 μήνες αργότερα να ανανεώσουν την προσωρινή του κράτηση. Εντοπίζει και κάτι άλλο συγγραφέας, κάτι που και εγώ το είχα εντάξει στο κεφάλαιο «Προπαγάνδα και τρομοκρατία». Τον Οκτώβριο του 2002 οι ειδήσεις για την τρομοκρατία υποχώρησαν. Είχαμε τότε δημοτικές εκλογές και άλλο θέμα έπρεπε να καλύψει την ενημέρωσή μας. Παράλληλα, είχε ξεκινήσει και η συζήτηση για ένα ακόμη πια σάρικο θέμα, αυτό της περιουσίας του τέος. Ένα ακόμη διάλειμμα για να γράψει μια ακόμη προκήρυξη ο ήρωας του Πέτσα. Διαβάζοντας τη γνώμη του ήρωα του βιβλίου και επομένως φαντάζομαι και του συγγραφέα για το ρόλο των δημοσιογράφων, θυμήθηκα τα σκίτσα που δημοσιεύονταν στις εφημερίδες εκείνη την εποχή. Εκείνο του Χατζόπουλου στα νέα του Φεβρουαρίου του 2003. Οι νέες προσαγωγές στα κανάλια, τι κατέθεσαν οι ύποπτοι στους αρμόδιους συντάκτες, οι διαρροές από τα δημοσιογραφικά γραφεία και τι μεταδίδουν οι αστυνομικοί έξω από τα στούντιο. Απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Ελλάς. Και του Μαραγκού την ίδια μέρα στο Έθνος. Για βάλε ειδήσεις να δούμε τι σύλληψεις θα κάνουμε σήμερα. Και του Πετρουλάκη στην Καθημερινή. Ακίνητος, συναμβάνεσαι, έχεις δικαίωμα να μην πάρουμε πάλι από την αρχή, δεν είχα ήχο. Διαβάζοντας πάλι τις φανταστικές περιπλανήσεις του ήρωα του βιβλίου σε έναν σκοτεινό κόσμο και τους φανταστικούς διαλόγους του με πρόσωπα υπαρκτά, αναζήτησα το νόμο του 2001, όπου για πρώτη φορά δίνεται ο ορισμός της τρομοκρατίας. Όταν η πράξη γίνεται με τρόπο ή σε έκταση ή υπό συνθήκες που είναι δυνατόν να βλάψουν σοβαρά μια χώρα ή έναν διεθνή οργανισμό και με σκοπό να εκφοβίζει σοβαρά έναν πληθυσμό ή να εξαναγκάσει παρανόμως δημόσια αρχή ή διεθνή οργανισμό να εκτελέσει οποιαδήποτε πράξη ή να απόσχει από αυτήν ή να βλάψει σοβαρά ή να καταστρέψει τις θεμελιώδεις συνταγματικές, πολιτικές, οικονομικές δομές μιας χώρας ή ενός διεθνούς οργανισμού. Ναι, αλλά τα ερωτηματικά παραμένουν αναπάντητα. Οι γρίφοι ζητούν απαντήσεις, γράφουν οι εφημερίδες. Ο παππούς της τρομοκρατίας, το Ταμείο της Οργάνωσης και οι Βίλες. Ποιοι έδιναν πληροφορίες τη 17 Νοέμβρη. Τι απέγιναν τα μυστικά κονδύλια των επικηρύξεων. Τι συνέβη τη νύχτα της έκρηξης στον Πειραιά. Παραδόθηκε ο Κουφοντίνας κατόπιν συμφωνίας. Από πού αντλούσαν πληροφορίες για τους στόχους τους. Ποια είναι η σχέση της διπλωματίας των σεισμών με δολοφονίες Τούρκων διπλωματών. Ήσαν ερασιτέχνες. Πού είναι η γυναίκα της 17 Νοέμβρη. Γιατί δολοφόνησαν τον Μπακογιάννη. Από πότε ήξεραν για το Γιωτόπουλο. Υπήρξε διάβρωση από την ΕΕΠ ή ξένες μυστικές υπηρεσίες. Μόνο ο Γιωτόπουλος ήταν ο συντάκτης των προκηρύξεων. Τι κρύβεται πίσω από τα ταξίδια του Γιωτόπουλου. Τι απέγιναν τα σύμβολα της 17 Νοέμβρη, πιστόλι, πρώτη γραφομηχανή, η αρχική σφραγίδα, η αφίσα του Τσε που φαινόταν στις φωτογραφίες κτλ. Ποια η διαδρομή των όπλων τους. Είχε σχέση 17 Νοέμβρη με άλλες τρομοκρατικές οργανώσεις, με οργανώσεις στο εξωτερικό, με τον Κάρλος για παράδειγμα. Πώς ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα οι καταθέσεις. Τι έγινε στην Οδόριαν-Κούρ και στη Μυθύμνης. Ποια είναι η Άννα. Μπορείς να έχεις καταδικαστεί ως μέλος του ΕΛΑ και συγχρόνως να παρακολουθείς αθλήματα μέσα στα στάδια των Ολυμπιακών Αγώνων.
μέσω του ήρωά του, ο Γιάννης ο Πέτσας, μας δίνει την εντύπωση ότι έχει τις απαντήσεις και ότι δεν τις λέει. Έχει φτιάξει το χάρτινο στρατό του, που όπως λέει δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση, αν και πολλές φορές θα ήθελε να είναι. Και μοιάζει να οχυρώθηκε εκεί, όπως οι αρχαιολόγοι ανάμεσα στα πύληνα στρατιωτάκια της Κίνας. Θέλω επίσης να σας πω ότι αυτό που εντυπωσιάζει στο βιβλίο του Πέτσα, το 7ο ανακοινωθέν που παρουσιάζουμε σήμερα, είναι η συγγραφική άνεση με την οποία περνά από το φανταστικό στο πραγματικό και το αντίστροφο. Σαν να πρόκειται για κάτι το απλό και καθημερινό, σαν να το συνηθίζεις και εσύ ο αναγνώστης στη δική σου ζωή, χωρίς όμως να το συνειδητοποιείς. Νιώθεις και εσύ πως άνετα θα έμπαινες στις τάξεις αυτού του χάρτινου στρατού που προς το παρόν δεν διώκεται για ποινικά αδικήματα, αλλά όπως γράφει ο Πέτσας, του έχει επιβληθεί στέρηση των πνευματικών του δικαιωμάτων. Είναι, λέει, ο χάρτινος στρατός ενάντια στην οικονομία που καταραίει, στη λαϊκίστικη πολιτική, στα στημένα γκάλοπ, στις περικοπές, στους φόρους, στη λιτότητα, στα talk shows και στα στημένα debate, στις ανακυκλωμένες συνεντεύξεις, στο εκδοτικό κατεστημένο και στα κομματόσκυλα. Μόνο που ο χάρτινος στρατός είναι αόρατος, ενώ όλα τα παραπάνω απεχθή για τα οποία ευθυνόμαστε όλοι, ακόμη και τη στιγμή που δηλώνουμε χάρτινοι στρατιώτες και εμείς, είναι ορατά. Μας προσφέρει όμως ο συγγραφέας ένα πρόσκαιρο καταφύγιο. Κάπου να χώσουμε το κεφάλι μας σε μια εποχή όπου η κρίση διαφημίζεται ως κάτι το αναπόφευκτο, χωρίς ποτέ να μας λένε ποιοι ευθύνονται για την κρίση, ποιοι τη δημιούργησαν και αν θα πληρώσουν ποτέ για αυτό το έγκλημα που παραβιάζει ανθρώπινα δικαιώματα, όπως άλλωστε και η τρομοκρατία. Οι διεθνείς αγορές, τα χρηματιστήρια, τα τοξικά ομόλογα που οι διάφοροι περιώνυμοι οίκοι αξιολόγησης βαθμολογούσαν με άριστα για τιμωρησία, το χέρι του τυραμόλα που μακρύ καθώς είναι στρίβει γωνίες και δείχνει πάντα τον επόμενο υπεύθυνο, οι συζητήσεις για τη διαφθορά και τη διαφάνεια που τελικά καταλήγουν σε καλύτερο και αποτελεσματικότερο κουκούλωμα. Τον χρειαζόμαστε λοιπόν το χάρτινο στρατό του Πέτσα. Και αυτός είναι ακόμη ένας λόγος για να διαβάσουμε το βιβλίο του. Υπάρχει εδώ όλο ζωντανή μια γενιά που τα έζησε όλα αυτά και συνεχίζει άβουλη να τα ζει ακόμη και συμμετέχοντας. Είναι η γενιά μας που δεν έχει πει ακόμη την τελευταία της λέξη, ίσως όταν την πει να είναι πια πολύ αργά, γιατί είναι η γενιά του χάρτινου στρατού. Είναι η γενιά που τον καιρό της δικτατορίας, παιδιά του μαθητικού κινήματος τότε, έμπλεξε με κολοπαρέες. Ο ήρωας του βιβλίου, δηλαδή ο συγγραφέας, έπεσε τότε στα γεγονότα της νομικής φάτσα κάρτα με τον πατέρα του. Του ξέφυγε του πατέρα του και το μεσημέρι τον άκουσε να του λέει πως νόμισε, πως τον είδε. Παράξενο, αλλά κάπου εκεί τριγυρίζαμε όλοι εκείνη τη μέρα, αλλά δεν συναντηθήκαμε. Εγώ έπεσα φάτσα κάρτα με τη μητέρα μου, που είχε βγει όπως πάντα προς αναζήτησή μου, αλλά δεν της ξέφυγα. Με βούτυξε και γραμμή για το σπίτι. Τότε ήμασταν ο στρατός με τα τζιν και τα μπέχωνα. Μετά αρχίσαμε να μπαινοβγαίνουμε στο σύστημα. Εκεί έξω μας περιμένει πάντα ο χάρτινος στρατός. Θα τελειώσω λέγοντας σας μια παράξενη σύμπτωση. Καθώς ανέβαινα την Ακαδημίας για να έρθω εδώ, φεύγοντας από την εφημερίδα, σταμάτησε μπροστά μου ένας νεαρός με μηχανάκι. Ήταν μπροστά στη στάση του λεωφορείου, εκεί όπου έπεσε το μεγάλο ξύλο, γιατί εμείς του μαθητικού κινήματος μπαίναμε μέσα, κάναμε τις προετοιμασίες, αλλά μετά μας πέταγαν έξω φοβούμενοι ότι θα πάθουμε κάτι και ήμασταν ανήλικοι και χάναμε τα καλύτερα ή πετυχαίναμε τα καλύτερα. Έτσι λοιπόν η αστυνομική, εκεί έξω στη στάση των λεωφορείων στο τέρμα, έπεσε το μεγάλο ξύλο στους μαθητές, με πάρα πολύ ξύλο στο κεφάλι μας, μέσα σε ένα λεωφορείο που είχαμε καταφύγει, που μας έσωσε ένας γεράκος που καθόταν μέσα στο λεωφορείο και άρχισε να τσιρίζει. Τι είναι αυτά, παίρνετε τα παιδιά μας, γι' αυτό αγωνιστήκαμε εμείς με τους Ναζί, εναντίον των Ναζί, το ένα και το άλλο. Έκανε τόση φασαρία ο παππούς που έλεγα τώρα ή αυτοί θα μας σκοτώσουν ή θα μας αφήσουν. Έκαναν το δεύτερο. Τώρα λοιπόν εδώ στη γωνία σταματάει ένας νεαρός με ένα μηχανάκι και μου λέει συγγνώμη, εδώ είναι η οδός Ακαδημίας. Επειδή είχα να έρθω στο βιβλίο του Πέτσα και ήταν όλα αυτά πρόσφατα, κοντοστέκομαι λίγο, λέω τι θες τώρα. Του λέω εδώ είναι, του λέω. Μου λέει και η νομική που είναι. Γυρνάω και του δείχνω κατά σύνα μεριά και παραλίγο να του πω το πανό δεν το βλέπεις, να είστε όλοι καλά.